Ναι, ναι, γεια σας παιδιά, ο Γιώργος Βίνας εδώ και σήμερα είμαστε στον σερβερ εκείνο που σας έλεγα και ναι, ακόμα και το έχω κάνει κι άλλο βίντεο, το πρώτο part είναι και ακόμα δεν το έχω ανεβάσει. Το είχα κάνει πριν μία ώρα, δύο, και δεν το έχω ανεβάσει. Τώρα γιατί βαριόμουν, είπα να κάνω και το δεύτερο part. Στο άλλο επεισόδιο είχαμε κάνει, κάτω εκεί πέρα μια φάρμα. Να δεν έβαλε τίποτα ακόμα. Ναι, και δεν σου πάρα. Ναι, πάμε να μαζέψουμε λίγο αμάστρο. Εδώ πέρα είναι μια σπηλιά. Πόσο καιρό τώρα. Το κάτσε να βουλώσουμε τη κολότρυπα. Πρέπει να πάμε να ψάξουμε και για σπόνερ. Ναι, και πάμε να μαζέψουμε λίγα mushrooms. Δεν ξέρω γιατί θα τα χρειαστούμε απλώς έτσι. Εντάξει, καλά είμαστε. Θα τα φυτέψουμε έτσι εδώ πέρα για να γεμίσει. Γιατί δεν μπορώ. Ναι. Δεν μπορώ αυτό. Γιατί δεν μπορώ. Αυτά είναι που μπορώ. Γιατί δεν μπορώ. Ωραία, οπότε... τι είναι αυτό το τσις. Τι είναι αυτό το περίεργα πράγματα. Ναι, και πάμε να κάνουμε bow τώρα. Έχουμε στριγκάκια. Έχω πάρα πολλά στριγκάκια. Και ναι, σας άρεσε το βίντεο Skywars. Κάναμε τα μετά σωρίτελα. Πάντα κάνετε ένα subscribe για να μην κλαίει. Είναι και αυτός καινούργιος στο YouTube. Όπου είναι εδώ πέρα κάτι να παίρνουμε αυτά. Από το προηγούμενο επεισόδιο. Να το είδαμε στριγκάκια. Το μας πω πρέπει να πάμε να βρούμε λάπης λαζουλί. Πάμε να φάμε το κέικ.
δεν πιάνει full. Αυτό το κακό. Μισό πιάνει 20 μου. Ωραία, και θα πάμε να κάνουμε τις φωλιές. Με συγχωρείτε γιατί έπεσε κάτι. Και έτσι που να πάμε να τις κάνουμε τις φωλιές. Έτσι για να φαίνουν και θα βάλουμε μέσα διάφορα πράγματα. Ή να κάνουμε κάνα μπλίτς, κάνα σπίτι. Κάνα ξενώνα. Ναι, και κοιτάξτε ένα σημείο που θα κάνουμε τώρα ένα ξενώνα έτσι μικρό. Ένα μικρούλι ξενώνα. Να βάλουμε λίγο cobblestone, stone bricks και stone και ξύλο. Μια φορά πήγα να κάνω κι εγώ κάτι και βραδιάζει. Πάμε να φάμε και σε λίγο πάλι από τη κέικ. Εδώ πέρα κάτω που είμαι δεν πιάνουμε ίντερνετ. Αυτό είναι το κακό. Εδώ πέρα θα κάνουμε. Θα κάνουμε κλασικό. 1, 2, 3, 4, όχι μεγάλουτσι. 3. Και θα αφήσουμε 5 κενό. 1, 2, 3, 4. 4 βασικά γιατί φαίνεται μεγάλος. Έτσι. Έλα. Ναι, ωραία. Και θα κάνουμε αυτό. Και ένα οπαλάθος. Το άκυρο μπλοκ ξέρω. Και 1, 2, 3, 4. Και 1, 2, 3, 4. Και η πόρτα θα είναι εδώ. Προς εδώ. Και για να κάνουμε ένα δρομάκι έτσι να πηγαίνει να ανεβαίνει με σκάλες έτσι εδώ. 1, 2. Βασικά όχι στο γιατί το βγάλω. Θα δείτε build. Το πάτωμα έτσι. Μπορεί τα στone και να μην τα χρειάζω. Stone brick. Έτσι. Και εδώ πέρα θα πήγε λίγο. Και εδώ πέρα το ίδιο. Εδώ πέρα λίγο πιο μεγάλο θα είναι. Το μισό πάνω.
βασικά όχι τα ίδια. Ήταν λίγο έτσι στενούλη. Ναι. Ένα. Έτσι, έτσι, έτσι. Και έτσι. Και έτσι. Οι πόρτες εδώ πέρα θα βγουνε. Και πάμε να κάνουμε στο break. Να. Δεν έχουμε χώρο. Οπότε πάμε να διώσουμε εδώ πέρα να αφήσουμε gold. Arbor να πάμε να αφήσουμε. Οπ. Και τώρα έχουμε χωράνε όλα. Όχι έτσι. Έτσι. Τη σκεπή θα το κάνουμε σε ένα άλλο βίντεο. Οπα. Ένα πάμε ολόκληρο. Με συγχωρείτε. Όχι αυτό. Έτσι και έτσι. Έτσι. Κάπως έτσι. Μπα, κανονικά. Ναι, κανονικά. Έτσι. Έλα τώρα. Και βρήκες γένες που το κάνουμε κάπως έτσι, όχι έτσι. Ούτε έτσι. Όπως γονείς γένες. Κοίτα, ένα, έτσι. Κάνω έτσι. Ένα, στις γωνίες, έτσι να το κάνω έτσι. Και ναι, γεια σας παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα subscribe σας παρακαλώ και